Καλημέρα, μόλις πρόλαβα και είπα μια γουλιά. Δεν μου λέει ξεκινάμε. Ξεκινήσαμε λίγο αργά. Αντί για σαββατιάτικος καφές, έγινε Σαββάτο βράδυ. Τι να κάνουμε, παιδιά, το Χριστιανάκι έλειπε στην Αμερική. Είχαν πάλι εκπαιδευτική εκδρομή με το Centennial University που σπουδάζει journalism και ήρθε αργά από το αεροδρόμιο κατευθείαν εδώ να κάνουμε την εκπομπή, γιατί πραγματικά έχει ενδιαφέρον. Δεν θα μιλήσω πολύ γιατί είναι 4 θέματα. Το μισό είναι επαγγελματικό, καλοί επαγγελματίες φίλοι. Τι άλλο να πούμε για τον Τζίμι τον Αναστασιάδη, έναν πολύ δικό μας άνθρωπο που αγαπάμε, σεβόμαστε, που είναι όλα τα χρόνια κοντά στην εφημερίδα και στις εκδηλώσεις μας, από το Magic White. Έχουμε άλλον ένα γερό φίλο, υποστηρικτή, είναι απίστευτος ο χαρακτήρας του. Έχουμε μια συνέντευξη με τον Γιώργο τον Σαϊρόγλου. Θα σας αρέσει πάρα πολύ, θα δείτε και διάφορες φωτογραφίες που έχει, και ψαράς είναι και αυτοκίνητα πουλάει και ό,τι θέλετε. Γεια σου Κουρτέση, λέει ο Σαϊρόγλου. Τέλος πάντων, αφήστε να τον απολαύσετε μετά. Πήγαμε στο καινούριο χολ που κάνανε οι Κύπροι, η κυπριανική κοινότητα. Παιδιά, έχουν κάνει μία αίθουσα απίστευτη. Δηλαδή μέχρι 250 άτομα εκδηλώσεις, ούτε ξενοδοχείο. Θα το δείτε με μερικές φωτογραφίες. Και επίσης πήγαμε και σε μια του Ελληνοκαναδικού Επιμελητηρίου, μια εκδήλωση ήμουνα προχθές, που όπως γράφω και στην εφημερίδα δάκρυσα βλέποντας δεκάδες Έλληνες επιχειρηματίες οι οποίοι διηγηθήκαν ιστορίες, πώς φύγαν από το χωριό τους, από το νησί τους, πώς κάναν τα πρώτα λεφτά, τι κάνανε. Και ήταν 3 διαφορετικά συναισθήματα. Το ένα δάκρυα, το άλλο περισυλλογή και το άλλο γέλιο. Με γέλιο το πώς τα λέγανε, το τι έχουν περάσει. Πραγματικά θα ήθελα να σας ευχαριστήσω όλους εσάς, και εγώ και η Χριστιανά και ο Ηλίας, για την αγάπη που έχετε δείξει στο Σαββατιάτικο καφέ. Και αυτή την εβδομάδα εκατοντάδες φίλοι πραγματικά απόλαυσαν τον καφέ τους, και μ' αρέσει που στις εκδηλώσεις που πάω ή όπου πάω και μπαίνω σε μαγαζιά, είδαμε το Σαββατιάτικο καφέ. Είναι ό,τι καλύτερο δώρο μπορείτε να μας κάνετε. Δεν θα πω τίποτα άλλο. Πάμε λοιπόν με το πρώτο μας θέμα και θα τα πούμε πάλι μεταξύ των θεμάτων. Πάμε. Οπωσδήποτε για να πας κάπου πρέπει να υπάρχει λόγος. Και εμείς είμαστε εδώ στο μεγαλύτερο show, restaurant Canada Show που υπάρχει στον Καναδά όλα αυτά τα χρόνια, με συμμετοχή χιλιάδων ανθρώπων. Εμάς η αιτία είναι μία, Magic White. Ο φίλος μας, ο κύριος Αναστασιάδης, Τζίμις, Δημήτρης, καμιά φορά να τον πω Τζίμι, να τον πω Δημήτρη, δεν ξέρω, δεσπόζει ένα από τα καλύτερα περίπτερα που υπάρχουν εδώ, και δεκάδες restaurant businessman και όχι μόνο σταματάνε στο περίπτερο για να δούνε τα μηχανήματά του και οτιδήποτε άλλο χρειάζεται για να εφοδιάζεται τα restaurant με προϊόντα, και το κυριότερο με λογικές τιμές. Τζίμι μου, γεια σου, σε ευχαριστούμε άλλη μια φορά που είσαι μαζί μας. Γεια σου Θανάση, και εγώ ευχαριστώ που ήρθατε πάλι εδώ να δείτε το περίπτερο και να δείτε το Restaurants Canada Show. Τζίμι, πόσα χρόνια είσαι Magic White ή ο Αναστασιάδης περισσότερο από το Magic White? Ο Αναστασιάδης 34 χρόνια στο Magic White, το Magic White πάνω από 50 χρόνια. Δηλαδή άρχισες από 10 ετών. Ναι, καλά, λοιπόν, μπορεί να φαίνουμε νέος. 4 χρόνια. 24 χρονών άρχισα. Πες μου, πού έχει φτάσει το Magic White σε business still white, εδώ Αμερική κτλ? Well, όπως ξέρεις, είμαστε σε όλο τον Καναδά τώρα, τροφοδοτούμε όλο τον Καναδά με τα προϊόντα μας και στην Αμερική. Στην Αμερική είμαστε στα Northern States, αλλά πουλάμε πολλά υλικά με private label. Έχουμε distributors που έχουν το δικό τους όνομα στα δικά μας προϊόντα και τα φτιάχνουμε εμείς τα χημικά, τους κάνουμε τις χημικές ουσίες και τα πουλάμε διαμέσων τους distributors σε όλη την Αμερική. Αν δεν απατώμε, είσαι και στα αεροδρόμια. Ναι, κάνουμε service στο αεροδρόμιο. Έχουμε το αεροδρόμιο στο Τορόντο, έχουμε το αεροδρόμιο στο Baltimore, Washington και στη Νέα Υόρκη το ένα αεροδρόμιο. Τι και τι προϊόντα είναι αυτά που πιστεύεις ένας Έλληνας επιχειρηματίας πρέπει να πάρει από εσάς και ο λόγος που πρέπει να τα πάρει? Well, αυτό που πουλάμε πιο πολύ εμείς για τον εστιατόριο είναι τα πλυντήρια που δίνουμε σε νίκη,
και τα προϊόντα μαζί είναι το service. Το service είναι το πιο κύριο για ένα εστιατόριο. Αν είναι independent εστιατόριο, τους συμφέρει να έχουν όλο το service, να μην πληρώνουν τα service calls, να μην έχουν την έννοια ποιος θα έρθει να μου φτιάξει το μηχάνημα. Αγοράζοντας τα δικά μας προϊόντα έχουν το service. Είναι μεγάλη πως ακόμη και Σαββατοκύριακο, δηλαδή αν ένα μεγάλο ρεστοράν πάτε, είσαστε εκεί. 24 ώρες, 7 μέρες την εβδομάδα. Έχουμε μια ομάδα τεχνίτες που είναι available πάντα. Τζίμι, βλέπω ότι έρχεται κόσμο και έρχονται όλοι ψάχνουν με το Αναστασιάδη. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ άλλη μια φορά που πάντα είσαι κοντά και μας δίνεις ενημέρωση, όχι μόνο για τα προϊόντα σου και την επιχείρησή σου, αλλά γενικά και για την ελληνική παροικία και όλα μια και είσαι ενεργό μέλος και βοηθάς πάρα πολλούς συλλόγους, οργανισμούς. Βέβαια αυτό το λέω καμιά φορά και λέω μετά δεν δάγκωνα τη γλώσσα μου γιατί μετά πλακώνουν τα τηλέφωνα. Μεταξύ μας, τα 40 χρόνια φιλαράκια μας, το ξέρει και ο Τζίμις, να είσαι καλά. Πες μου, εγγόνια, ο γιος σου. Όλοι καλά. Όπως ξέρεις, ο ένας είναι προπονητής στο hockey. Ο μοναδικός σε προφέσιο. Ναι, κάτω στο South Carolina για το Washington τον οργανισμό. Και ο μικρός είναι στη Νέα Υόρκη, τραγουδιάει, χορεύει, κάνει τα δικά του θέατρα. Γι' αυτό είσαστε πάντα χαρούμενοι και εσύ και η Στέλλα, εγγόνια, όλη η οικογένεια. Πολύ ωραία, ευχαριστώ. Να είσαι πάντα καλά και πάντα ευτυχισμένο. Και εγώ σε ευχαριστώ για τις λίγες στιγμές που ήρθες και μας είδες σήμερα. Να είσαι καλά, Τζίμι μου. Φίλοι μου, δεν χρειάζεται, τα πάμε όλα. Μείνετε κοντά μας. Είναι τα τελευταία χρόνια πάω πάντα στο μεγαλύτερο restaurant show που γίνεται με τις κορυφαίες επιχειρήσεις του Καναδά. Χιλιάδες κόσμος παρελάβει από το CNN και ήμουνα συγκινημένος και πάλι που είδαμε το περίπτερο του καλού φίλου του Τζίμι του Αναστασιάδη με δεκάδες κόσμο, 5-6 salesman και δεν μπορούσαν να εξυπηρετήσουν τον κόσμο. Μιλήσαμε λίγο και τον ευχαριστούμε πάρα πολύ που είναι πάντα κοντά. Συνεχίζουμε λοιπόν με το επόμενο θέμα μας που θα είναι ο καλός μας φίλος από την Toyota, ο Γιώργος Σαϊρόγλου. Καλή μου φίλη, άλλο ένας σαββατιάτικος καφές. Είπα λοιπόν να πιω καφεδάκι με έναν άνθρωπο που δεν είχαμε κάνει συνέντευξη ποτέ. Έχω κάνει συνέντευξη με πολιτικούς, βασιλιάδες, πρωθυπουργούς, καλλιτέχνες, ποδοσφαιριστές. Και ο κάθε άνθρωπος που συνεντευξιάζουμε είναι μια προσωπικότητα ξεχωριστή. Στη γειτονιά τη δικιά μας, στο Τοροντάκι μας εδώ, είναι ένας άνθρωπος που γνώρισα πριν 7-8 χρόνια και από την πρώτη μέρα που του μίλησα μαζί του για να έρθει στην παρέα της Ελλάς News, μου έκανε τεράστια εντύπωση. Ένας άνθρωπος πάντα με χαμόγελο, ένας άνθρωπος που σε κάνει δικό του, ρε παιδάκι μου. Και δεν είναι τυχαίο το ότι γίνει από τους πρώτους Έλληνες salesman που υπάρχουν αυτή τη στιγμή στον Καναδά και που πραγματικά στην εταιρεία που είναι τον προσέχουν σαν τα μάτια τους. Λοιπόν, θα πούμε περισσότερο συζητώντας. Λοιπόν, θέλω να σας παρουσιάσω έναν καλό φίλο, οι περισσότεροι το ξέρετε. Δεν νομίζω να υπάρχει άνθρωπος να ξέρει τον Γιώργο τον Σαϊρόγλου από την Toyota. Γιώργο μου, γεια σου, καλώς ήρθες. Ευχαριστώ πολύ. Τι κάνεις, είσαι καλά? Πάρα πολύ καλά. Θα πιούμε το καφεδάκι μας σήμερα, ναι, παραίτσα. Να σε πάντα καλά. Υγεία, χαρά. Υγεία. Ευχαριστούμε, υγεία σε όλους. Ευχαριστούμε. Γιώργο, πες μου έτσι δύο λόγια για σένα. Πριν πόσα χρόνια ξεκίνησες με τα αυτοκίνητα κτλ. Και έφτασες να είσαι διευθυντής εκεί που είσαι και να έχεις τόσο κόσμο, ρε παιδάκι. Μου λέγε πριν ότι έχει πουλήσει αυτοκίνητα σε 3 γενναίες και είναι 45 ετών ο άνθρωπος. Σε 3 γενναίες έχει πουλήσει αυτοκίνητο. Πες μας λίγα για σένα. Εγώ είμαι σε αυτές τις δουλειές 26 χρόνια με την Toyota. Ο πατέρας μου ήταν με το welding, κόλλαγε. Ηλεκτροσυγκολητής. Ηλεκτροσυγκολητής. Και ο πατέρας μου έλεγε τα χέρια σου ποτέ να μην είναι σαν τα δικά μου. Και μου λέει με το μυαλό σου να σκέφτεσαι. Και σιγά σιγά μπήκαμε σε αυτές τις δουλειές, εγώ καθάριζα αυτοκίνητα. Πήγαινα κάθε Σαββατοκύριακο και μου είχε να καθαρίζω αυτοκίνητα. Και ήταν ένας ο Άλεξ, ο διγενής, και τον έβλεπα. Τον θυμάμαι. Τον έβλεπα και λέω κοίτα ένας εκεί πέρα, διευθυντής ήτανε, λέω τέτοια δουλειά θέλω να κάνω. Και από μικρό παιδί μου είπε άμα θες να κάνεις αυτή τη δουλειά, θα κάνεις ό,τι σε ποια εταιρεία ήταν ο διγενής? Παλιά δούλευε στο North Toronto Mazda, παλιά. Θυμάμαι. Τώρα είναι στο Young Steels. Ναι, θυμάμαι το διγενή παλιά, ναι. Και από εκεί πέρα πήγα στο κολέγιο στο Barry για 3 χρόνια για τα αυτοκίνητα και μετά πήγα στην Αμερική, στη Φλόριδα, άλλο 1 χρόνο. Και μετά όταν ξαναγύρισα άρχισα στο Scarborough Lexus Toyota, πουλητής με τον αδερφό μου μαζί. Και μου λέγανε, γιατί εγώ ήθελα να μπω μέσα στην κοινότητα, γιατί από μικρό παιδί
πάντοτε ήμουν στην κοινότητα. Μπράβο. Χοροδίες, τσολιά στην παρέλαση. Ακόμα σε τσολιά. Ακόμα μέχρι σήμερα. Μπροστά. Θα δείτε τι φωτογραφίες για τη Χριστιανά την ώρα που μιλάμε. Θα βάλει και διαφημιστικά σπάτι, γιατί είναι ο άνθρωπος ηθοποιός. Πώς θα το κάνει, ξέρει να πουλάει. Οπότε την ώρα που μιλάμε θα βάζει η Χριστιανά και διάφορα σπάτι. Το δείτε και τσολιά πρώτος στην παρέλαση. Να τους ο Τσολιάς, τον είδες. Μπράβο. Και φέτος ακριβώς. Και φέτος θα είναι πρώτος στην παρέλαση. Τώρα στην παρέλαση μας θα τον δείτε πάλι εκεί. Για λέγε λοιπόν. Που λες, μετά άρχισα να πουλάω στους Έλληνες, στην κοινότητα. Και μου λέγανε εμένα, γιατί εγώ ήθελα να μπω μέσα στην κοινότητα. Εγώ είχα στο μυαλό μου, θέλω να πουλήσω όλους τους Έλληνες. Έτσι είχα στο μυαλό μου. Και μου λέγανε πολλοί, δεν γίνεται, ξέχασέ το, χαλάς την ώρα σου, χαλάς τα λεφτά σου. Άστα. Ακούστε τι λέγαμε συμβουλές σε νέα παιδιά με αυτή την αρχή. Μην πουλάς τους Έλληνες. Πες τα ρε Γιώργο, πες τα όλα. Και έλεγα, ο άλλος μου έλεγε no, και στο κεφάλι μου εγώ έλεγα ναι, θα το κάνω. Και τώρα, άμα δεις σήμερα με όλους τους Έλληνες που έχω πουλήσει και όπου και να πάω, στο Danforth, όπου και σε restaurants, όταν είμαι έξω με τη γυναίκα μου και τα παιδιά, όπου κάποιος με σταματάει. Και μετά θέλουν να με ρωτήσουν κάτι, έχει το αυτοκίνητο, θέλω βοήθεια. Τους λέω, συγγνώμη, είμαι με την οικογένεια, δεν θέλω να μιλήσω στο αυτοκίνητο τώρα. Ελάτε στη δουλειά και θα το πούμε από κοντά. Αλλά έτσι ήταν, είχα μέσα στο μυαλό μου, θέλω να μπω στην κοινότητα, να είμαι με τους Έλληνες κοντά. Και τώρα, όπως είπες, 3 γενιές, έχω πουλήσει πολλές οικογένειες. Τα παιδιά, τους πατεράδες, μανάδες, ξαδέρφια. Έτσι έχει γίνει μετά από τόσα χρόνια. Και αγαπάω τους Έλληνες, έχω μεγάλη καρδιά. Μα είσαι πιο Έλληνα γεννημένος εδώ, είναι από τα παιδιά. Αυτό που λέμε, φέρτε αυτά τα παιδιά κοντά στην παροικία, να δουλέψουν, να μπορέσουν. Οπωσδήποτε. Πουλάει ο άνθρωπος, δεν υπάρχει περίπτωση. Και πραγματικά δεν το κάνουμε διαφημιστικό αυτό, είναι φίλος ο Γιώργος. Δεν το κάνουμε για να διαφημίσουμε το Ιώτα, θα μας πει που είναι και θα το δείτε και από κάτω. Αλλά η υπόθεση είναι μία. Χαίρεσαι να βλέπεις τους ανθρώπους και είναι τόσο γνωστός που και όταν θα πάει να πάρεις αυτοκίνητο, έχεις στο κεφάλι του ίσως ότι ό,τι σου πει αυτό είναι. Και αν είναι και κάτι λάθος, θα το διορθώσει. Είναι ο χαρακτήρας του. Δεν μου λες, Γιώργο μου, είναι δύσκολοι πελάτες οι Έλληνες? Οι Έλληνες ήτανε και ακόμα είναι δύσκολοι. Και να σου πω, οι γονείς και τα παιδιά. Οι παιδιά μου λένε, συγγνώμη για τους γονείς μου, αλλά έτσι είναι. Τους λέω, τα έχω συνηθίσει, είναι συνήθεια, μην φοβάσαι. Όχι, ο πατέρας μου θα είναι δίπλα, η μάνα μου είναι οι ίδιοι, εντάξει είναι. Δεν πειράζει, τους ξέρω όλους. Αλλά έχει πλάκα, γελάω τώρα. Γιατί έχει πλάκα, γιατί προσπαθάνε. Θέλω κάτι έτσι έξτρα να μου δώσεις, όλοι ρωτάνε. Θέλουν κάτι επιπλέον. Είναι ωραία, εντάξει, ό,τι μπορώ να κάνω θα κάνω. Είμαι σίγουρος γι' αυτό. Πες μου, τι θα ήθελες να πεις στα παιδιά της ηλικίας σου να πετύχουν, δηλαδή αυτά τα παιδιά που είναι τώρα από 35 μέχρι 50, αυτή είναι η ηλικία που ο άντρας πραγματικά εξελίσσεται και κάνει. Τι θα ήθελες να πεις στα νέα παιδιά, τι πρέπει να κάνουν για να πετύχουν? Εδώ που είμαστε στο Καναδά, οι γονείς μας φέρνουν εδώ πέρα για καλύτερη ζωή. Και πραγματικά είναι η καλύτερη ζωή. Αγαπάω την Ελλάδα, με αρέσει όταν πάω στην Ελλάδα, αλλά εδώ πέρα έχουμε μεγαλώσει, οι γονείς μας μάθανε τα παλιά και από δουλειά. Και πραγματοποίησες τα όνειρά σου. Να δουλεύεις. Με τη δουλειά όλα γίνονται. Με τη δουλειά, με την αγάπη, με την καρδιά, όλα γίνονται. Για τους νέους θα σου έλεγα, άμα έχει δουλειά, ο πατέρας μου λέγε, άμα έχει δουλειά να δουλέψεις. Άμα έχει ξύλο, σήκω και φύγε. Αλλά είναι δουλειά, σκληρή δουλειά. Πρέπει να δουλέψεις γερά. Και καμιά φορά η μέρα σου δεν θα πάει καλά. Θα έχεις τη δύσκολη μέρα. Αλλά την άλλη μέρα, καινούργια μέρα. Αρχίζει από πάλι την αρχή. Αυτό που είπες είναι το κυριότερο. Yeah. Μπορεί να είναι μια μέρα άσχημη. Μην την βάζεις και την άλλη μέρα χωρίς να υπάρχει λόγος. Ξέχασε το, πήγαινε μπροστά. Γιατί ο πελάτης
καλά, θα σου ξοδέψει 10, 20, 30, 40, 50 χιλιάδες. Μπορεί να είναι σήμερα, μπορεί να είναι την εβδομάδα, σε άλλα μήνα, του χρόνου. Αλλά έτσι στο μυαλό σου πρέπει να το έχεις πάντα, άμα είσαι σε αυτές τις δουλειές και όποια δουλειά κάνεις, άμα δουλέψεις σκληρά και ο πελάτης σε βλέπει ότι αυτό το παιδί δουλεύει για μένα, θα σου δώσει δουλειά. Γιώργο, πες τώρα ένας που ξεκινάει από το Don Valley, από την Danforth για να έρθει σε σένα. Πες ακριβώς τον δρόμο πώς θα έρθει να σε βρει. Εγώ είμαι πάνω στο Stouffville Toyota. Θα πας, άμα είσαι από εδώ το Danforth, θα πάρεις το Don Valley Parkway στο 404, κατευθείαν θα βγεις στο Stouffville Side Road, θα πας east, δεξιά, θα πας ούτε 10 λεπτά στο Highway 48, θα κάνεις αριστερά και εκεί είμαστε ακριβώς. Είναι κοντά. Είπαμε λοιπόν Don Valley, 400. Σας κερνάω καφέ, τσάι, ούζο, άμα θέλετε, εντάξει, τι θέλετε. καλά, Σίγουρο... χώρια από όταν πει με έλα ρε κουτάσι, τι κάνεις. Ακριβώς έτσι. Δηλαδή με το που μπαίνεις δεν είναι, θες να χωράσεις αυτόν και όχι αυτοκίνητο. Είναι απίστευτο αυτό. Γιώργο, χάρηκα πολύ που ήρθες σήμερα στα γραφεία μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε. Ήσουν πάντως καλός σε μένα. Ο Θανάσης με έχει βοηθήσει πάρα πολύ στη δουλειά και δεν μπορώ σε λόγια να σου πω πόσο σε ευχαριστώ. Γιώργο, είσαι ένας άνθρωπος και εσύ και η οικογένειά σου που είσαι αξιαγάπητος και πραγματικά όπως εσύ λες και εσύ μας έχεις βοηθήσει, γιατί εταιρείες σαν την Toyota το να είναι σε ελληνικό πρόγραμμα είναι μεγάλη υπόθεση. Βέβαια. Λοιπόν, η Χριστιανά γράφει από κάτω, διευθύνσεις, τηλέφωνα, όλα, και να είστε σίγουροι ότι πηγαίνοντας στον Γιώργο θα βρείτε αυτό που θέλετε. Είναι απίστευτος. Thank you. George Serglu, Stouffville Toyota. Και αν στο Instagram, είπαμε Toyota George. Να πάτε στο Instagram να δείτε όλα τα βίντεο που έχω στο Toyota George. Σαν και εμένα ήταν, μου λέει, εγώ Θανάση δεν είχα ούτε Facebook, δεν θέλω να ξέρει κανένας που βρίσκομαι. Δεν είχα σχέση με τα social media, μου λέει. Yeah. Τώρα μου λέει με το Instagram και τα λοιπά, μ' αρέσει. Αλλά είδατε και κατά τη διάρκεια της ομιλίας μας τα διαφημιστικά που έχει κάνει μόνος του. Πώς να μην είναι αξιαγάπητος. Μείνετε κοντά μας. Γιώργο μου, γεια σου, ευχαριστώ. Ευχαριστώ να είσαι καλά. Ευχαριστούμε. Γεια σας. Γεια. Μη μου πείτε ότι δεν ήταν απολαυστικός, έτσι. Ένας και μοναδικός. Και πραγματικά έχουμε πολλούς Έλληνες salesmen σε διάφορες εταιρείες αυτοκινήτων και είναι όμορφο πράγμα να υποστηριζόμαστε, αδέρφια. Είναι χιλιάδες οι Έλληνες. Και όταν πας σε ένα δικό σου άνθρωπο, ειδικά να πάρεις αυτοκίνητο που είναι είδος πρώτης ανάγκης, είναι καλό να υποστηρίζουμε Έλληνες. Σας παρακαλώ πολύ, κάντε το αυτό που κάνουν όλες οι μειονότητες, ώστε να γινόμαστε πιο δυνατοί. Όσο δυνατόν πιο δυνατοί. Έχουμε και δύο θεματάκια ακόμα, πάρα πολύ όμορφα. Καλύψαμε, όπως είπαμε, την κυπριακή κοινότητα που έκανε το καρναβάλι, το χορό τους. Είδαμε τα πιτσιρίκια, θα δείτε φωτογραφίες που έχει τραβήξει Χριστιανά, όπως και το ελληνοκαναδικό επιμελητήριο που ήταν μια ξεχωριστή βραδιά. Απολαύστε και αυτά τα δύο θεματάκια και θα σας μιλήσω στο τέλος πριν κλείσουμε. Νοερά σας μεταφέραμε στο καρναβάλι είτε της Ξάνθης είτε της Πάτρας είτε του Ρίο ντε Τζανέιρο με τα πιτσιρίκια και τα λοιπά, όμορφα είναι. Πάμε να απολαύσουμε τι έγινε και στο ελληνοκαναδικό επιμελητήριο. Εύχομαι να σας αποζημιώσαμε το καφεδάκι
και εμένα τώρα τελείωσε και οπωσδήποτε βλέποντας την Ελλάς News στο www, το γράφετε από κάτω, Ελλάς News, pavlaradio.com, πατάτε και το κουμπί και βλέπετε αμέσως και το Σαββατιάτικο καφέ. Σας παρακαλούμε, διαδώστε το. Έχετε συγγενείς φίλους στην Αυστραλία, στην Ευρώπη, στην Ελλάδα, πέστε τους να μπουν και αυτοί να δούνε το Σαββατιάτικο καφέ. Ελάτε να κάνουμε μια πελώρια, παγκόσμια παρέα. Να είστε σίγουροι θα αισθάνεστε πολύ καλά. Και κάτι ακόμη. Θα σας πούμε να φτιάξει ο καιρός λίγο. Θα κάνουμε τον καφέ σε διάφορα ελληνικά μαγαζιά. Θα σας καλούμε να έρθετε, να πιούμε ένα καφεδάκι όλοι μαζί και να συζητάμε όλοι μαζί. Το συζητάγαμε με τη Χριστιανά αυτό. Λοιπόν, πάμε λοιπόν να πούμε ένα αντίο σε όλους. Η Χριστιανά βγάζει τους τίτλους τέλους και της σημερινής εκπομπής και αυτό που σας ζητάμε είναι να το διαδώσετε. Πατήστε, τα ξέρετε εσείς τα τεχνικά και διαδώστε το παντού να δουν το Σαββατιάτικο καφέ της Ελλάς News. Γεια σας.